φιλαράκι. Αντρέα, εσύ είσαι ρε. Μάνο, δεν το περίμενα. Πού είσαι βρε αγόρι μου, έχεις χαθεί τόσο καιρό. Τι να κάνω ρε αδελφέ. Όλα καλά, η οικογένεια εντάξει. Τι είναι αυτό ρε, πένθος. Τι έγινε ρε, ποιος? Ο παππούς. Χάσαμε τον παππού 2 εβδομάδες τώρα. Όχι ρε τον παππούλη ρε, τόσο ωραίος άνθρωπος. Θυμάσαι ρε γάμο. Τι έγινε έτσι ξαφνικά? Ξαφνικά, τι ξαφνικά. Ένα απόγευμα κάθεται στην κουνιστή του καρέκλα, εκείνη την αγαπημένη. Θυμάμαι. Μπρος πίσω. Πώς παίρνει μια μπρος και πέφτει με το κεφάλι μέσα στο τζάκι. Δεν το πιστεύω, κάηκε ζωντανός ο άνθρωπος. Όχι, δόξα τω Θεώ, δεν κάηκε ζωντανός. Λίγο άρπαξε εδώ πέρα πάνω και τραβιέται πίσω με δύναμη. Αλλά έλα που τραβιέται πίσω, πέφτει πάλι πάνω στην καρέκλα, κάνει μια ανάποδη κολοτούμπα και πέφτει και γίνεται κομμάτια το σκρίνιο. Βάζα, πιάτα, τα κρυστάλλινα, τα ποτήρια, όλα τα γυαλιά στην πλάτη. Και πέθανε από το χτύπημα ο άνθρωπος, Όχι, γιατί όπως χτύπησε φαίνεται θα είναι σε τρομερό πόνο, καταλαβαίνεις τώρα. Φεύγει πάλι μπροστά και πάει και σφινώνεται με την κασίδα του, να πούμε, ακριβώς επάνω στο κρυστάλλινο τραπέζι της τραπεζαρίας. Αυτό εκείνο το χοντρό ρε. Ναι ρε, 10 πόντους κρύσταλλο. Τον διέλυσε, σκοτώθηκε ο άνθρωπος. Όχι, το τραπέζι διαλύθηκε. Γίνεται κομμάτια. Να τα αίματα ο παππούς, αλλά είχε αποκτήσει ήδη φόρα. Και τι έγινε? Τι να γίνει, συνεχίζει αυτή έτσι προς τα μπροστά και είναι μπροστά η μπαλκονόπορτα και περνάει μέσα από το κρύσταλλο της μπαλκονόπορτας και σαν να μην έρθουν όλα αυτά, φεύγει στη βεράντα, σπάει τα κάγκελα και πέφτει κάτω. Έπεσε από τον 4ο όροφο, σκοτώθηκε κάτω στο κενό. Όχι, δόξα τω Θεώ, ήμασταν πολύ τυχεροί σε αυτό το σημείο. Θα με τρελάνεις, τι έγινε? Τι να γίνει από κάτω, μόλις είχε βάλει καινούργια τέντα. Και με το που πέφτει να πούμε ο παππούς, κάνει ένα γκέλ στην τέντα, τάγκ! Και ξαναγυρίζει πίσω. Και όπως γυρίζει, τάκ, πάει και χτυπάει με την πλάτη επάνω στο φωτιστικό που έχω, εκείνο το ωραίο που είχα φέρει από τη Γερμανία. Μπράβο, εκείνο το φωτιστικό στη βεράντα. Κακ, πάει και το σπάει. Δεν το άντεξε το χτύπημα, σκοτώθηκε ο άνθρωπος. Όχι, δεν σκοτώθηκε. Με το που το σπάει αυτό, αρχίζει να γλιστράει προς τα κάτω και ντάου! Πέφτει πάνω στο τραπεζάκι το παππού που είχαμε. Και το σκληρό, εκείνο το θηρίο. Εκείνο το σκληρίο το έκανε κομμάτια ο παππούς. Και σκοτώθηκε από το χτύπημα, Όχι ρε, τι λες τώρα, εγώ τον πυροβόλησα. Θα μας διέλυε το σπίτι ο κολογέρος. Αμάν!